Γεια σας παιδιά, σήμερα όποιος το μάλεψε θα παίξουμε Roblox και μάντεψε τι θα γίνει πάλι. Μου άλλαξαν το account. Αλλάξω το account. Ωραία, και μαντέψτε τι θα παίξουμε. Μου άλλαξε το account και έχω άλλο skin, έχω το πάντα. Ωραία. Θα παίξω μόνο 3 ίδια. Ναι. Το Lucky Block Tower, Troll Tower, πάμε να γράψουμε. Need, περιμένετε να το γράψω. Ωραία, το είχαμε πει. Όχι need more playtime, need more friends ήθελα να παίξω. Need more play. Περιμένετε λίγο γιατί μου κολλάει και εμένα. Need more IQ. Okay. Πάμε να παίξουμε ένα από αυτά. Να βρούμε εκεί κάτι για να need more poop. Πάμε να ρίξουμε need more friends. Ωραία, need more friends. Εγώ δεν ξέρω να κάνω shorts πάντως, αλλά θα με μάθει ο αδερφός μου. Μάλιστα τότε με τις κάρτες που έκανε. Ωραία, κοιμόμαστε. It finally made birthday, είναι τα γενέθλιά μου. I need to see my mom and dad are awake. Πρέπει να δω τη μαμά και τον πατέρα μου, επειδή είναι ξύπνη. Θα σου πω κάτι, γιατί δεν φορέσαι πιτζάμα. Happy birthday, χρόνια πολλά. Ευχαριστώ. Δεν κατάλαβα τι είπε. Oh yes, ναι. We will box full of them. Δεν κατάλαβα. Ωραία, πού πάμε. Δεν ξέρω τι κάνουμε, δεν κατάλαβα. Πάμε στο αμάξι να πάρουμε τα μπαλόνια. Ναι. The balloons from the cart. Αυτά είναι τα μπαλόνια. Γιατί να τα φέρουμε εμείς, δεν κατάλαβα. Μεγάλα μπαλόνια. Τι ήταν αυτό που πάω. Happy my birthday. Πετάνε στα γενέθλιά μου. Thank you. No worries. Take the place from the kitchen. Δεν θυμάμαι που είναι εκεί. Αυτά είναι πολλά, δεν είναι μόνοι μας θα είμαστε. Νομίζω. Είναι σαν το μάνατζερ. Και δίνει ελάτε αυτά τα ποτήρια με πυρού και τάκια. Ωραία. Και τώρα Snow. Αυτό δεν έχω Robux. Είναι το κουτάκι. Ωραία, βάλαμε. Και from it. Oh my god, it's so cool. Τέλος όμως λέει τι να κάνουμε. Good job. I'm sorry about this. Oh, okay, that's fine. Don't worry. Yeah. Mom, don't. No friends, comment. School yesterday.
Oh no, I forget because I really want to play games. So you play any games? Ένα το παιδιά. Τι κρεβέτες. Να το δωμάτιό μου. Συγγνώμη. Το έχω αφήσει την πόρτα. Αυτό εδώ που πάει. Κλείστε την πόρτα πρώτα. Πλάκα. Ποτέ γενέθλια. Happy party. Τι είναι το σύγχρονο. Αλλά πάμε στο σχολείο. Ναι, το πρόβλημα είναι από το σχολείο. Κάτσε από 20 το μάξι. Πήγα μόνη μου. Μια είναι μπουλή, αλλά δεν είναι. Γεια σας. Αργητά. Μας μοιράσει τα χαρτιά αυτή. Έδωσε λίγο στον Γιάννη. Έτσι γιατί δίνω. Λοιπόν, σε ξέχασα εσένα. Είναι πολύ μικρή τάξη μας, το ξέρεις και δεν μπορώ να περάσω. Απειρός. Θα δώσω και στον κύριο. Αντίο, τι γράφετε. Αυτό το έχουμε και την προηγούμενη φορά, το έχουμε αφήσει. Είναι το more play time, όχι αυτό. Θα με ακολουθήσουμε τώρα όλα. Τι άλλο. Το αμάξι το παρκάραμε καλά. Για να δω, πολύ καλά. Το καθίσαμε εδώ, δεν είναι τηλεόραση. Break. Go to PC. Αυτό δεν είναι. Αυτό είναι. Βρήκα θέμα. Γιατί κολλάει τόσο πολύ. Δεν κλείνω τίποτα μα. Γιατί συνέχεια να μιλάω στο πατέρα. Έχεις το πιστοτά. Όχι. Λάδερ έχει κανένα. Στο μπάνιο δεν έχει. Α, κάνω παλάκι με τα πόδια. Πρέπει να ανοίγω τα ποδαράκια. Στο μάτι μου. Όχι, όχι. Άλλο είναι. Άλλο στο δωμάτιο μου.
το ladder. I did the fight. Ναι, πως το καλό το έχετε βάλει. Φίλε, ρε φίλε. Ωραία παιδιά. Δεν σταματάμε εδώ γιατί είχα συμπορία παιδιά. Πώς νομίζατε. Έλα φίλε. Πού είναι αυτό το πράγμα. Συγγνώμη, το έχετε δει μήπως. Το κρύβεται έτσι πίσω. Πού να το βρω ρε φίλε. Το κομμάτι μου τίποτα δεν είναι. Το λάπα μου τίποτα. Το λάπα της μητέρας μου ή του πατέρα μου. Είναι κομπέ και Θεό και ευχαριστώ. Δεν είμαι μόνο κορίτσι μου. Άμα δεν το βρήκα. Δεν το βρήκαμε. Ελάτε βοηθήστε με, θα χάσω όλη την ώρα μου. Αλέτες. Σκάλα είναι. Πώς την κρατώ όλα τη σιγαρίδα. First people. Τι εννοεί people. Δεν με νοιάζει, το βρω που θέλω. Εδώ. Πού. Σήμερα το board είναι που λέγεται το bill, δεν ξέρω τι είναι. Το board είναι ο πίνακας. Είπα, θα κάνουμε. Στέλνει έξω. Δεν την αφήσω πίσω. Φίλε μας το τραγούδι είναι Grinch. Έτσι αυτό. Μάμα, περιμένω να βρω λίγο και θα το πω μετά. Πού εδώ? Μα, παπά, δεν βρεις. Running. Σώστε με λίγο εσείς. Σας έχω χάγια με έβαλε. Θα παίξουμε κι άλλα. Need more hero. Need more playtime θα παίξω. Το ξέρω λίγο αυτό. Ωραία. Έτσι έχουμε κάτι. Έτσι παίζουμε. Έτσι. Και συγγνώμη. Αν πούμε να πω στον υπολογιστή.
πάμε στο δωμάτιο να βγάλουμε τη... Πάμε στο μπάνιο. Να περιμένετε να κλείσουμε την πόρτα, μην το κοιτάει. Ωραία. Τι ωραία. Ποιος το έχει κάνει τα σκάτα μας τελικά. Αλλά δεν μοιάζει. Μπλα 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 μπλα. Ωραία, κάναμε. Τώρα τι είπαμε να κάνουμε, πιτζάμα. Πιτζάμα, Μόλις τώρα δεν είναι τα πρωί. Γιατί κλείστηκα μέσα. Έτσι λέω. Πού είναι. Τι έχει μέσα η ντουλάπα μου που χωράνε όλα. Ωραίες πιτζάμες. Πάμε να πούμε στο κουνούπι. Now, it better not be the computer. Oh no, did mom just wake up? I just hope I forgot to do the chores. Oh, what of Jamu? Son, Jamu. Chores to do. Πρέπει να κάνω να πάρω το σκουπίδι απ' έξω. Θέλω να πούμε στο δωματιό. Ναι μαμά, αλλά ψάχνω και σκουπίδια. Είσαι μες στη μέση. Τι είδα και του καημένος. Όχι σκουπίδια. Πότε έγινε βράδυ. Γιατί δεν τα κάνω εγώ που είναι εκεί που είστε εσείς. Νομίζω και τηλεκάνω πρέπει να μην. Να το χαμηλώσω. Βάλω κάτι τέτοιο το σκουπίδι. Μαμά, τι θες. Πάντως το παιδί. Λαβατήρια. Δεν θυμάμαι να έχει λαβατήρια. Τώρα που βάζουμε ένα. Χτενίστηκα μέσα στο ποτηράκι, μαμά. Thank you very much. Now please, can I play? No. Why? Uh-oh.
Τον έβαψα. Μαμά, εδώ μέσα. Μήπως θα σουγκαρίσει κιόλας. Βάει. Αλήθεια τώρα, θα σουγκαρίσω θέλει. Μαμά, δεν με λυπάσαι λίγο. Έπαιξα. Μην πέσει και στο δωμάτιό σας. Το δωμάτιό σας είναι πιο βρώμικο. Και εδώ μέσα. Τώρα στο πάρκινγκ. Τέρα. Τελείωσα. Πάλι. Τι κλειδώνομαι. Και βγάλω κρυώνει κιόλας. Θα με αφήσει ποτέ να παίξει τον υπολογιστή μου και μετά νομίζω θα μου πει τώρα μπορείς να πας για ύπνο. No, I don't do it. Το παιδάκι θα είπε να κάνετε τώρα. Τι να έχουμε. Να το πάρω. Το πάρε. Ωραία. Αλήθεια. Τάκ. Νομίζω κάποιος ακόμα έγινε. Ναι, ναι. Το πάρε. Και αυτό ήταν το κακό. Και παιδιά, θα σας στήσω κάτι. Αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε like, εγγραφή, κουμπανάκι και τα λέμε.